Γεια σας παιδιά, στο κανάλι μου και σήμερα θα παίξουμε Pokemon Diamond. Έχει ανέβει λίγο καιρό βίντεο, 6 μέρες. Και ναι, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και να πατήσετε και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Ναι. Και όπως βλέπετε εδώ κάτω έχω ένα παραπάνω Pokemon. Το έκανα off camera γιατί ξέχασα να κάνω record. Και ναι. Και εδώ θα πέσει. Ναι, πήγα σαν μια αρχή γιατί ξέχασα να τα βάλω. Οπότε ναι. Θα έχει link της περιγραφή του στο UV2. Β2. Στο UV2. Link στην περιγραφή να πάτε να το τσεκάρετε και του ZOG 2009 να πάτε και εκεί να το τσεκάρετε. Όλα, μην το τσεκάρετε τίποτα. Run. Κάντε escape. Όχι, είναι κακό. Super Sonic μου έκανε. Μίσδαρε. Tackling. Μου κασλίτσε εμένα. Μου σκάσε 9, μου σκάσε 3 HP. Χριστέ μου, τι τόσο. Του έκανα ένα tackling και του σκάσα το διπλάσιο. Τώρα μπορώ να φύγω. Όχι, αφού είναι κακό. Έλα. Μου σκάσε άλλα 3 HP καλά. Είμαι πανίσχυρος. Τίποτα δεν με σταματάει πια από το να καταλάβω τον κόσμο των Pokemon. Και ναι. Πέθανε. Zubat μια ώρα. Μα πότε το τελειώνει η βενζίνη. Zubat use Leech Life. Πώς Leech Life. Ο Πετρούλης έγινε πανίσχυρος. Όχι. Το κάνω μετά. Έχω ξεχάσει να βάλω στο playlist τα 2 τελευταία part. Το κάνω τώρα μάλλον όταν τελειώσει το βίντεο. Μην είσαι confused, χαζό Pokemon. Όχι, είναι 6 HP. Από 26 HP. Όχι, είναι 3 HP το Pokemon μου. 3 HP. Και είμαι confused. Και αυτοκτόνησε το Pokemon μου. Το confused save. Εντάξει. Ζαλίστηκε το καημένο. Θα δώσω ένα ντεπών. Εμπεσανέστητο. Δεν μ' αφήνησε. Καταραμένο να σε ζούμε. Παιδιά, θα βγάλουμε τον Πετρούλη. Πετρούλη θα σας πετρώσει όλους. Του κάνω tackle. Ο Πετρούλης είναι ο μόνος που γνωρίζει 4 κινήσεις. Οι άλλοι γνωρίζουν 3 κινήσεις. Κρίμα. Θα ήθελα κάποια στιγμή να εξελίσσεται. Ο Πετρούλης νομίζω δεν εξελίσσεται. Τώρα δεν θυμάμαι να εξελίσσεται ή όχι, αλλά τέλος πάντων. Μου πέθανα 2 Pokemon. Το σκότωσε. Τώρα θα τρέχουμε. Θα μιλήσω αυτόν εδώ τον κύριο, κύριε. Όχι, γιατί του μίλησα. Θέλω να κάνω μάχη. Γιατί κάθομαι αυτή τη στάση. Geodude. Έστειλε ένα Geodude. Εγώ θα στείλω τον Πετρούλη που είναι κι άλλος και αυτός Geodude. Όχι.
Pokemon. Πιγκουινάκι, έφυγες. Μας φωνάζει το αντίπαλος, το Geodude. Κοντεύουμε level 10. Έλα πιγκουινάκι. Όχι πιγκουινάκι, μην κάνει, αναβαθμίζεται. Εμείς είμαστε όμως πιο ισχυροί, πιο δυνατοί και πιο έξυπνοι. Καλά, το έξυπνοι ίσως όχι, αλλά τέλος πάντων είμαστε πιο ισχυροί. Ναι, σου άδειασα, σε σκότωσα με ένα hit. Αυτό ήταν το super effective, ήταν super ultra effective. Ο Πατρούλης πήγε level 54, πήγε 54 points. Πω, level 10. Πλου. Όχι, βρήκε έχει Onyx. Δεν είμαι ποιο είναι το Onyx. Αυτό είναι το Onyx, οι μεγάλες πέτρες που χορεύουν. Ναι, το έχει και ο trainer, ο Brock άμα είναι. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι ποιος άμα είναι ο Brock εδώ, βασικά δεν ξέρω άμα είναι ο Brock εδώ. Γιατί είστε τόσο εύκολοι. Θα πάρω 62 XP, όπα ρε. Level up κιόλας. Είναι 11 χρονών. Water sport. Έμαθε ένα άθλημα στο νερό. Έμαθε πόλο, ξέρω εγώ να παίζει. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Χαχαχαχαχα. Γιατί μου δίνει λεφτά. Και με ένα παιδάκι να παλέψει θα μου δώσει λεφτά. Τώρα δεν λεφτά. Gonna let you secret. Εντάξει, δεν ξαναμιλάω σε κανέναν ο Walker. Έχεις όλοι κακοί. Καλά, έχει ένα Pokemon. Machop. Το Machop. Τι κάνει ακριβώς, είναι κάτι μπουνιά στο Machop. Πετρούλη, πιστεύω είσαι αρκετά ήσυχος για να το καταβάλεις μαζί του. Θα κάνουμε Rock Smash. Διαμάδια στο HP. Έχω μια κουράδα HP, τους άσχε στους μάδιες. Και πουλάει 10-10 τα HP. Μάτσο, ναι. Θα με μπουνιώσει. Σικά θα διαλέξουμε άλλο Pokemon. Μόνο το πιγκουινάκι είναι το εκλεκτό που μπορεί να τον διαλύσει. Νομίζω. Θα δούμε τι κάνει αυτή η κίνηση, το άθλημα. Θα μάθει να μου πέταξε μια πέτρα στο κεφάλι. Ρε, γιατί είναι OP. Μου έφτιαξε και critical. Water sport. Για ποιο λόγο το κάνει, έμαθα αυτή την κίνηση. Γιατί το ρόξο μας σκάει τόσο damage. Γιατί το water sport είναι άχρηστο. Απλά είναι για επιθέσεις φωτιάς. Όχι ρε φίλε, δεν το σκότωσα. Με σκότωσες. Όχι ρε φίλε, μετά πρέπει να γυρίσω Pokemon Center. Fail. Είμαι χαζό. Τώρα το συνειδητοποίησα. Το συνειδητοποίησα πως έχω βρει τον trainer. Έχει πάει ήδη στο σχολείο, πώς να το πω. Κρυφό σχολείο. Γιατί αυτά μ' αρέσουν. Μην το πείτε όμως. Εντάξει, ας το βαρευτούμε λίγο. Super effect. Μη με σκοτώνεις. Ναι, έχω ένα πόζο που θα το δώσω. Πετρούλι. Δώσουμε στον Πετρούλι επειδή είναι pet.
24 HP, ο Πετρούλης restore record του το HP. Πώς το ψέκασα, και τι δεν μπορώ να το ψεκάσω πολλές φορές. Θέλω το ψεκάσω για να το πετάω το μπουκάλι. Και αυτό καταστρέφει το περιβάλλον. Από τους Pokemon Trainer με το spray το ψεκάζουν, εδώ το πετάνε. Jump Faint. Πετρούλης 144 XP. Πολλά XP. Καλά, δεν ξέρω να μιλάω σε κανένα Walker Mason. Αλλά δώστε μου τα λεφτά σας. Θέλω το χρυσάφι. Αν θέλω Pokemon, εγώ ζήτησα χρυσάφι, αυτό μου δώσε Pokemon. Δεν καταλαβαίνει καλά το παιχνίδι. Τα λεφτά των Pokemon δεν είμαι σίγουρος πως μοιάζουν. Απλώς σου λένε πήρες 360 money. Όχι money, το λέμε του. Όχι, ξεκολλάτε. Στρέψαμε. Πρέπει να κάνουμε run. Ναι. Φύγει να φύγουμε. Ναι, και τρέχα πάνω. Και τρέχα από εδώ. Τρέχα. Βάλε στα σκαλιά, ανέβα. Όχι, βρήκα ένα Pokemon σε σκάλα. Παραπάει. Ένα αλήθεια Geodude βρήκα. Παρά τον Geodude, δεν σε θέλω. Ο Πετρούλης θα σε βαρέσει μέχρι που θα πεθάνεις. Ή θα τρέξουμε απλά. Το Geodude θα πετάξει, δεν μπορεί να τρέξει γιατί δεν έχει πόδι. Πλαγιορείται. Τρέχουμε στο Pokemon Center. Με χιλιάδες το Pokemon μου. Όχι, εστύψαμε λίγο απότομα. Hello. Δεν ξέρω, σκοτώθηκαν τα Pokemon μου. Αν έχετε δει σειρά Pokemon, παίρνει πολύ ώρα το χιλάρι. Αλλά όχι αυτό. Αν έχει προσέξει κάτι σειρά, αυτό δεν έχει αυτό τον ήχο. Το PC μου. Και μου Pokemon. Θα κουνήσουμε. Έτσι είναι το box, yes. Θέλουμε. Τι πατάω, μωρέ. Καλά, δεν με νοιάζει, θέλω να σε κάνω release. Είσαι ελεύθερο. Είσαι πέταγα στα σκουπίδια, τώρα δεν είμαι σίγουρος. Ναι, έτοιμος είμαι. Φύγαμε. Πάμε στο gym. Τζιμάκα μου, πού είσαι? Μάλλον αυτό είναι το gym, το μεγάλο. Αν είχα δίκιο. Όχι, αυτό δεν είναι το gym. Αν ήξερα και εγώ μοιάζει το gym, καλά δεν θα ήταν. Αλλά για παίξω gym. Πότε πήγα στο road? Όχι. Δεν πάμε στο επόμενο road. Αυτό είναι το gym. Πάντα έτσι είναι. Πάντα είναι καφέ. Αυτό το Pokemon Center. Wow, δεν το περίμεναν έτσι από εμάς. Είναι τόσο 3D. Περίμεναν από πάνω πάλι. Αυτό είναι τέλειο. Είναι να κάθεις μάχη στα τέτοια. Στο τέτοιο από εκείνο από το άλλο. Ή να κάνεις τις μάχες. Για να πάρεις XP. Εγώ εμένα το στάβλ μου είναι 8 level μόνο. Πρέπει να μην έχουν πολύ μεγάλο τα στις πέτρα, στις τα normal, αλλά και φυσικά και θα τους κάγα μια κουράδα HP. Τα κλείναρε. Πώς το μάθει. Όχι, γιατί το κάνω οριζόντια. Και πάμε cancel Pokemon Πιγκουινάκι shift.
Μη μας ακούσουνε, κάντε shift. Το γκενάκι μου είναι level 11. Είναι πιο ισχυρό από το δικό σου, από τη δικιά σου πέτρα. Βοτσαλάκι. Fight, κάνε μπούμπλ. Μπούμπλ. Κάνε μπάμπλ. Ναι, πέθανε. Τόσο χαρούμενα το είπα, πέθανε. Χάρηκα. Πέθανε. Φέιν. Παίρνω αυτό, κάτω ξυπνή. Μπράβο, πιγκουινάκι. Τζοχάντεοκο. Μου δίνει και λεφτά. Φέρε μου όλα τα λεφτά. Α, μετά πας κατευθείαν. Όχι, εγώ θέλω να παλέψω με τον τυπά. Λίγους trainer είχε. Ξεκολλάτε με τα Geodude. Λες να είναι της πέτρας στο gym. Ένα τέταρτο. Στο 20 λεπτό σταματάει το βίντεο. Γιατί ναι, θα είναι... Κερδίζουμε gym και κλείνω βίντεο. Να είμαστε σωστοί. Κερδίσω το gym και θα συνεχίσω. Δεν πάει έτσι. Είναι και γρήγορο το βίντεο, να μην ξανακρασάει το βίντεο. Το πιγκουινάκι use bubble. Είναι βλάχικα, bubble. Και πέθανε. Φέιντ. Στένεξ του φέρτε. Τα θέλω όλα για μένα. Wing attack, μπράβο σου Starly. Το Starly έμαθε wing attack. Έμαθε μια κίνηση. Α, chip battle. Εδώ θα μου βγάλει κι άλλο τύπο πέτρας. Μου βγάλε Onix. Κάτι ξέρω. Χορεύει λίγο το Onix. Έτσι να λέει, ας το ρίξω λίγο έξω αφού θα με ζαλίσει. Έχει πλάκα, ναι, λες και πετάει αφρόλουτρο στην αντίπαλη. Το σκοτώνει κάτι 4 φούσκες. Καλά, τα Pokemon από ότι είναι φτιαγμένα δεν καταλαβαίνω και πεθαίνουν από 4 φούσκες. Δεν πεθαίνουν, ζαλίζονται. 12. Ναι, έχασες. Μου δίνει και λεφτά, εγώ δεν του είδα να δώσουμε λεφτά, αυτό μου το δίνει. Η trainer. Welcome. Η Roak. Rock type, α, κάτι ήξερα. Οπότε μόνο το πιγκουινάκι θα πρέπει να τα βγάλει πέρα. Το πιγκουινάκι και το Starly, γιατί ξέρει τύπου αέρα που έχει. Είναι ωραίο αυτό που πελέζει με τα μποσάκια και στο δείχνει πιο... Α, έχει 3 Pokemon και εγώ έχω 4. Νομίζω ένα Pokemon είναι άχρηστο. Όχι, όλο χρήσιμο. Geodude θα μου βγάζει, είναι και level 12 τρομάρα. Όχι, όχι, εσένα θα σε αφήσω για το τέλος. Α, έτσι θα το κάνουμε. Pokemon. Θα βγάλουμε το πιγκουινάκι έξω να το διαλύσει λίγο. Μέχρι το μεγάλο boss. Και τότε μπορεί να βγει το Starly. Άμα παθάνε το πιγκουινάκι. Stealth Rock. Όχι, με πάγους. Καλά ήταν που έβαλα το πιγκουινάκι, γιατί ήταν για κινήσεις αέρα αυτό που μου έκανε. Γιατί πεθαίνετε τόσο εύκολα? Παιδιά μου, γιατί πεθαίνετε? Δεν πεθαίνετε, σας σκοτώνω. Εγώ είμαι ο impostor του Pokemon. Θα μου κάνουν report. Άξιο, ναι, όχι, όχι 13 δεν θα, αλλά keep battling.
Γιατί βγάζει ένα ηλίθιο όνειρο, θα του πεθάνω και αυτό. Χορεύουμε λίγο έτσι πριν το θάνατο. Λέμε ποιος είναι η τελευταία σου επιθυμία, να χορέψω. Χορεύει λίγο και μετά ξέρει πώς θα πεθάνει. Και το κατάω κάθετα, γιατί οριζόντια προσπάθησε και ήταν οριζόντια αλλά ήταν κάθετα. Γι' αυτό το κάνω κάθε bubble. Επιβίωσε. Αυτό είναι πολύ καλό Pokemon. Άντεξε να μου χτύπημα. Όχι, θα πεθάνεις, αλλά δεν με νοιάζει. Εγώ είμαι δίκαιο άτομο. Αυτή είναι η πλακιά με τα gyms. Οι αφέντιδες. Δεν μπορώ, χρησιμοποιούν τέτοια. Χρησιμοποιούν potions. Εγώ χρησιμοποίησα ένα potion γιατί ήμουν στη σπηλιά και πάλευα μόνος τους εργάτες. Δηλαδή δεν τους πληρώνουνε. Παίρνω το μηνιαίο τους. Και μετά λέμε γιατί μένουν στη σπηλιά. Αν τους πήρα όλα τα λεφτά, τι να κάνω. Εντάξει, να παλεύουν. Και γιατί είχαν 1 με 2 Pokemon. Να είχαν παραπάνω. Πολλά XP πήρα. 277 XP. Level 13. Μπήκε στην εφηβεία το πιγκουινάκι. Συνεχίζουμε. Κι άλλο level up, όχι. Grandindos. Το Grandindos πρώτη φορά το ακούω από Pokemon. Ρε, μας έστειλε ένα δεινόσαυρο. Δεν το περίμενα. Αυτό που ξεπερνάει, είπαμε Pokemon, όχι δεινοσαύρους από το Jurassic Park. Κάνω bubble, δεν ξέρω, αλλά είναι πολύ περίεργο. Το πιγκουινάκι αν εξελίσσεται έτσι, εγώ θα το κάψω. Είναι OP ρε φίλε, μου σκάσει 35 HP. Αν ήξερα και τι τύπου Pokemon ήτανε. Όχι ρε, θα βάλω το Starling. Το κοριτσάκι μου να πεθάνει. Wing attack. Τι μου το πιο OP Pokemon είναι. Ρε, μετά θα πάω να χαλάσω όλα τα λεφτά. Απλά για να παίρνω potions. Μην πας οριζόντια. Πετρούλη, κάνε κάτι. Μπορείς το επόμενο επεισόδιο να κερδίσουμε το gym. Δεν μου σκάσει damage. Τέλεια, δεν μου σκάσει πολύ damage. Δεν λύρ. Ο Πετρούλης είναι εκλεκτός που θα το καταφέρει. Πετρούλη, δώσε πόνο. Πετρούλη, δώσε πόνο. Γιατί είναι πέτρας. Οπότε μπορώ να κάνω μόνο Rock Smash. Που είναι fighting τύπου και δεν είναι ground. Η Rock που θα το αντέξει. Ρέξε κόλλα. Είπες να μου σκάσεις τόσο HP. Α, και εγώ τόσο σου σκάω. Ναι, του ρίξα το defense. Πέθανε. Το μισό αυτό το Pokemon, το δεινόσαυρο. Ευτυχώς δεν μου σκάει damage επειδή κάνει leer. Ρε, άμα τα καταφέρεις Πετρούλη, είσαι το αγαπημένο μου Pokemon. Σου ρίχνω κι άλλο το defense με κάθε Rock Smash, αυτό είναι καλό. Μαθαίνω και... Μην το έκανα έτσι, μπράβο. Αν του δίνες ένα potion, σταμάτα για αυτή τη σειρά. Το έκανε. Με σκότωσε. Μου το διέλυσε. Δεν θα αντέξει το Zubat μου. Η Διχτερίντα δεν θα αντέξει. Μου σκάσε δηλαδή λίγο HP.
Θα κάνω ένα grass type. Μη μου κάνεις hate abood. Είναι το πιο Pokemon που υπάρχει. Το συγκεκριμένο. Εγώ δεν κλείνει το βίντεο αν δεν χάσει, αν δεν το νικήσω. Τώρα Sonic και καλά είπε. Ας τον διαλύσω, ας βγάλω το δεινόσαυρό μου. Ας τον καταστρέψω. Πει να με αφανίσει. Εγώ θα πάω να αγοράσω Potions. Ο Πετρούλης είναι ισχυρός, οπότε βγάζουμε πιγκουινάκι στους πρώτους. Μετά θα βγει και στο τελευταίο, επειδή θα μας διαλύσει. Θα βγει το τέτοιο. Γιατί δεν μου χείλαρε τα Pokemon. Οπότε στο παθητές Blackout το κάνει αυτόματα. Να πλέχει κολλήσει. Πού είναι εκεί που αγοράζω Potions? Άμα εκεί που αγοράζω. Νομίζω δίπλα από το Pokemon. Με δίπλα από το gym είναι. Αλλά μην πεις πως δεν έχει για να αγοράσω Pokeball κάτι. Ήτανε πίσω τελικά από το gym. Γεια σας, θα ήθελα να αγοράσω ό,τι Potion υπάρχει. How many? Θα έπαιρνα 6. Να σιγουρευτούμε πως θα νικήσουμε. Γιατί το Geodude τα χρειάζεται. Τα υπόλοιπα δεν με νοιάζουν και τόσο. Το Geodude είναι το εκλεκτό Pokemon. Αυτά ήθελα. Ευχαριστώ που με εξυπηρετήσατε και σήμερα. Το Y ανοίγει. Όχι. Να μας έπαιρνες βλακίες. Bug. Όχι. Pokemon. Και πρώτα θα βγει το πιγκουινάκι. Παιδιά, μετά σε κάθε τέτοιο βίντεο που θα κάνω, προπόνηση θα έχει. Μπορώ να το κόβω από το βίντεο την προπόνηση, αλλά θα έχει προπόνηση που δεν θα τη βλέπετε. Μπας και καταφέρουμε να τους αφανίσουμε όλους. Επέστρεψα δρυμύτερος. Ναι, μόλις μου ξαναβγάλει το Jurassic World. Είπανε, θα σκεφτούμε ένα Pokemon. Έχουμε το Mew, το ισχυρότερο Pokemon. Ας βάλουμε και ένα δεινόσαυρο στο παιχνίδι. Έτσι για το γιόλο. Στην αρχή τους έχουμε όλους. Άμα επιβιώσουν και τα 4 μου Pokemon, ναι. Θυμάμαι πριν μόνο σε σπηλιά και δεν είχε τόσο νόημα να παίρνω Pokemon. Ενώ τώρα θέλουμε πιο πολύ τέτοιο fighting. Ένα Mankey δεν θα με χάλαγε να είχαμε. Δεν είχαμε ένα Mankey γιατί είναι fighting τύπου. Εξελίσσεται σε πριμέα. Κάπως έτσι. Πήγες level 14, τέλεια. Εγώ θα μείνω. Θα κάνω keep battling. Γιατί θα συνεχίσουμε να παλεύουμε μέχρι το τελευταίο Pokemon. Που εκεί θα βγάλουμε το Geodude και έχω και Potions. Και αυτά. Έλα τώρα θα πεθάνεις με ένα χιτάκι. Είμαστε level 14. Ναι, στη Lethrock. Τον αέρα γύρω από... Δεν καταλαβαίνω την όλη αυτή κίνηση που κάνει. Τον αέρα γύρω από την ομάδα σου. Και έμεινε με μια πορδία HP. Bubble.
Α, ναι, αυτό το ηλίθιο potion που χρησιμοποιούς. Να θα πεθάνεις. Γιατί κάθε φορά σκάω όλο και περισσότερο damage. Είχαμε. Και ναι. Τον πήρε η γη, το Onyx. Βγάλε τώρα το Pokemon, το δεινόσαυρό σου. 227 XP δεν μας φτάνουν. Ναι, θα αλλάξουμε Pokemon. Θα βγάλουμε τον Πετρούλι που είναι γαμάτος και πανίσχυρος. Come back. Go Πετρούλης. Δεν είναι το όνομα σε Πετρούλη, έτσι μου ήρθε. Χαχα. Γκράνιτος. Γρανίτα, τι θα κάνεις τώρα? Μου το παίζει την άγριος. Ναι, μπορώ. Δεν με φοβίζεις. Ρόξ Μάστρο που ξέρω και τις κινήσεις που τους κάνει damage. Την έβαψες. Μου έσκασε 10. Μου έσκασε μόνο 9 HP. Σου έσκασε και εγώ τόσο HP. Πλου. Θα μου κάνει λίρ. Μου κάνει headaboot. Μη με εμφανίζει λίγο το headaboot. Μετά βάζω potion. Εγώ είμαι 43 HP. Ρε, τον έχουμε. Του ρίχνω το defense. Θα τον καταστρέψουμε. Εγώ δεν τα παρατάω, θα εσύ να τα παρατήσεις. Πάρε ένα potion. Το Πετρούλι. Φουλάραμε. Μου έκανε λίρ. Έχασες. Απλά έχασες. Αφού μου κάνεις λίρ έχασες. Να μάθω μου κάνεις λίρ. Κάνε μου pursuit. Κάνε μου. Μου σκάσες 14 HP. Δεν με νοιάζει. Εγώ σου κάνω ρόξ μας και πεθαίνεις. Γιατί σου ρίχνω το defense με κάθε μου επίθεση. Και έτσι παιδιά κερδίζετε αυτό το Pokemon. Το Γκράνιτος. Μου δίνει και 300 XP. Rock Throw. Ναι. Ναι, δεν μπορείς να μάθει πάνω από 4 κινήσεις. Forgot a move. Θέλω να ξεχάσει μόνο μία. Για την άλλη θα ξεχάσει το Mood Sport γιατί είναι μια άχρηστη κίνηση προσωπικά. Γιατί είναι για electric type. Ναι, Rock Throw, τέλειο. Πάμε και level 12 να το χαρούμε. Δεν μαθαίνουμε τίποτα γιατί έτσι. Και έτσι μας ανέβασε 2 level. Μου έδωσε και 10.000. Πήρα πίσω τα λεφτά που χάλασα. Εγώ είμαι καλύτερος από σένα, να ξέρεις. Έχω σκοπό αυτό το παιχνίδι να το πάω ως τέρμα. Δεν θα σταματήσω, θα βγει. Δεν έχω βρει και παιχνίδι για άλλη σειρά, οπότε αυτό με συμφέρει. Καλά, είναι και το Need for Speed σειρά που θα ανέβει και βιντεάκι Need for Speed. Και ναι, έτσι το πάω, θα ανεβαίνουν τα πάντα. Έχει ένα TM με κάτι... Μάλιστα δεν ξέρω ποιο είναι. Στέλνω. Ναι, και μου λες διάφορα πράγματα δεν τα διαβάζω καν. Το ξανά, γιατί το πατάω τρεις φορές. Ίσως να βγούμε έξω. Πάμε από αυτός ο τύπος είναι πράγματα. Θα το τσεκάρω μετά. Εδώ έξω από το gym. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω σας πατήσετε ένα like, μία εγγραφή και το κουδουνάκι να μαθαίνετε κανένα βίντεο. Και στην περιγραφή θα έχω τα κανάλια του Στέγιου V2 και του Zog 2 και του Στέγιου V2.
και το Zoc 2009 για να μην χάνετε, για να πάτε να τα τσεκάρετε. Και αυτό είχα να πω.